Τη τακτική ενημέρωση των κεντριαίων πολιτών, σα καλωσορίζουμε στη συνέντευξη τύπου τη επικεφαλής παράταξης κεντριαίων Δήμου, κ. Νερόπη Ανδρέου. Θα προχωρήσουμε αμέσως στην παρουσίαση πρόταση για τη διαχείριση απορριμμάτων και στη συνέχεια στο τοποθέτηση των Δημοτικών Συμβούλων κ. Φανή Τσιμπούλη, κ. Νίκου Πιτάρη και Μεταλλίνου Δημήτρη, και αμέσως μετά θα δοθεί ο λόγος για ερωτήσεις. Παρακαλώ την επικεφαλής παράταξη, κ. Καλησπέρα και από μένα. Καταρχάς, θέλω να ευχαριστήσω για άλλη μια φορά την Αντιπεριφερειάρχη Κέρκυρας, κυρία Πανδρή, που μας φιλοξενεί πάντα με ευχαρίστηση στην αίθουσα αυτή για τις συνεντεύξεις μας, στα πλαίσια της καθιερωμένης, όπως είπε ο κ. Καλογέρος, ενημέρωσης των πολιτών. Θα μας επιτρέψετε να ρίξουμε το μεγαλύτερο βάρος της συνέντευξης αυτής στη διαχείριση των απορριμμάτων και να είναι λίγο μακροσκελής η τοποθέτησή μας προς αυτό. Εξάλλου, το επίγον και η χρησιμότητα του θέματος το επιβάλλει και στη συνέχεια θα αναφερθούν σε άλλα θέματα που τα θεωρούμε σοβαρά οι σύμβουλοι της παράταξης. Δεν χωράει αμφιβολία ότι η διαχείριση των απορριμμάτων έχει πάρει για ακόμα μια φορά εκρηκτικές διαστάσεις στην Κέρκυρα. Δεν είναι μόνο η προφανής αδυναμία της Δημοτικής Αρχής να διαχειριστεί την καθημερινότητα της αποκομιδής των απορριμμάτων, μια αδυναμία που προσδίδει πια στην Κέρκυρα την εικόνα μιας τριτοκοσμικής περιοχής, που κάθε άλλο παραρμόζει σε ένα Δήμο που ζει από την εικόνα που διαμορφώνει προς τα έξω και που σε λίγες εβδομάδες, εν ώψη Πάσχα, θα υποδεχτεί τους πρώτους επισκέπτες της, ενώ αμέσως μετά ανοίγει και η τουριστική σεζόν. Είναι και η αποδεδειγμένη πλέον αδυναμία της Δημοτικής Αρχής μετά την έκδοση του πολυδιαφημιζόμενου πορίσματος, που και αυτό ακυρώθηκε ουσιαστικά από τον Δήμαρχο, να σχεδιάσει και να υλοποιήσει σε βάθος χρόνου μια στρατηγική για τη διαχείριση και την αξιοποίηση των αστικών αποβλήτων με βάση τις σύγχρονες μεθόδους και τις καλές πρακτικές άλλων περιοχών της χώρας μας και της Ευρώπης. Τρία πράγματα περιμένει κανείς από ένα καλό πόρισμα: να περιγράψει την υφιστάμενη κατάσταση, να ιεραρχήσει τις προτεραιότητες και να περιγράψει λύσεις και να καταγράψει τις προσφερόμενες πηγές χρηματοδότησης. Τίποτε από αυτά δεν έχει συμβεί. Ως προς το πρώτο σημείο, όλοι γνωρίζουμε ότι το υφιστάμενο κύτταρο έχει λίγους μήνες ζωής ακόμα και δεν χρειαζόταν μια ομάδα εργασίας, όσο καλή και να είναι, για να μας το πει αυτό. Εκείνο που έχει ενδιαφέρον, όμως, είναι ότι εντάσσει στις λεγόμενες και βραχυπρόθεσμες ενέργειες για τη λύση του επερχόμενου χωρισμού του κυτάρου, την άμεση εκκίνηση προγράμματος ευαισθητοποίηση των πολιτών για διαλογή απορριμμάτων στην πηγή, με στόχο την καθολική ανακύκλωση. Με όλο το σεβασμό στην ομάδα εργασίας, αλλά η προτινόμενη ενέργεια κάθε άλλο παρά βραχυπρόθεσμο χαρακτήρα έχει. Ακόμα κι αν με κάποιο μαγικό τρόπο μπορούσαμε να ευαισθητοποιήσουμε τους πολίτες να προχωρήσουν αύριο στην ανακύκλωση των οικιακών απορριμμάτων, δυστυχώς φαίνεται ότι δεν μπορούμε να ευαισθητοποιήσουμε τη Δημοτική Αρχή γι' αυτό. Αρκεί να κοιτάξουμε το υπάρχον δίκτυο ανακύκλωσης και τον τρόπο με τον οποίο λειτουργεί ή μάλλον δεν λειτουργεί σήμερα η ανακύκλωση. Ελάχιστη κάδη και αυτή σπασμένη και ανοιγμένη, τοποθέτηση χωρίς κανέναν σχεδιασμό, αποκομιδή χωρίς χρονικό προγραμματισμό, με αποτέλεσμα να ξεχυλίζουν εκτός των κάδων τα υλικά, ακόμη και για εβδομάδες, με αποτέλεσμα να καταστρέφονται και να μην μπορούν πλέον να προοριστούν για ανακύκλωση. Πώς μπορούν λοιπόν οι πολιτικά υπεύθυνοι να ζητάνε από τους πολίτες να προχωρήσουν σε ανακύκλωση όταν οι ίδιοι δεν μπορούν να ανταποκριθούν στις στοιχειώδεις υποχρεώσεις τους? Ενδεικτικά αναφέρουμε ότι το ΚΔΑΕ, το Κέντρο Διαλογής και Ανακύκλωσης Ανακυκλώσιμων Υλικών, ήδη υπολειτουργεί και κοντεύει να κλείσει, αφού θα έπρεπε να συγκεντρώνει τουλάχιστον 60 τόνους ημερησίως στη χειμερινή περίοδο και συγκεντρώνει μόλις 10. Αλλά στέφουμε και στην αξιοποίηση της άλλης κατηγορίας των αστικών αποβλήτων, των οργανικών. Και θέτω ευθέως τα ερωτήματα στον Δήμαρχο και τους πολιτικά υπεύθυνους. Γνωρίζετε ότι άλλοι δήμοι ανά τη χώρα έχουν χρηματοδοτήσει την τοποθέτηση οικιακών κάδων κομποστοποίησης? Ότι αξιοποιούν τη γεωπονική τους υπηρεσία προκειμένου να ενημερώσουν για τα ωφέλη και να επιβλέψουν τη διαδικασία? Έχετε έλθει σε κάποια μορφή συνεννόησης με την Ένωση Ξενοδόχων, Εστιατόρων, το Εμπορικό Επιμελητήριο, προκειμένου να εφαρμοστεί στα ξενοδοχεία και τα εστιατόρια αυτή η μέθοδος με κίνητρο για αυτούς τη μείωση των δημοτικών τελειών, όπως κάνουν άλλες τουριστικές περιοχές? Έχετε δημιουργήσει μήπως κάποιο δίκτυο για τη συλλογή μαγειρικών ελαίων, όπως κάνουν δεκάδες άλλοι δήμοι,
και στη συνέχεια να προχωρήσετε στη διάθεσή τους σε μεγάλες εταιρείες καυσίμων που τα αξιοποιούν στην παραγωγή, για παράδειγμα, βιοδίζελ. Πολλές από τις πρακτικές αυτές δεν έχουν οικονομικό κόστος ή έχουν ελάχιστο. Δυστυχώς όμως δεν έχουμε ακούσει τίποτε για παρόμοιες καλές πρακτικές από τη σημερινή Δημοτική Αρχή. Ποτέ όμως δεν είναι αργά. Μπορείτε να υιοθετήσετε τις προτάσεις μας και πρέπει να διδαχτείτε από την εμπειρία άλλων περιοχών. Έρχομαι τώρα στο δεύτερο σημείο, την ιεράρχηση προτεραιοτήτων και την περιγραφή των προτινόμενων λύσεων. Με δεδομένο το εντός λίγων μηνών αδιέξοδο του Χιτά Τεμπλωνίου, προκρίνει η ομάδα εργασίας τη δειγματοποίηση ως μεταβατική λύση. Δύο πράγματα πρέπει κατά τη γνώμη μας να έχουμε κατά νου. Πρώτον, ο βασικός στόχος της δειγματοποίησης είναι η μείωση του όγκου των απορριμμάτων, είτε με όφελος τη μεγιστοποίηση της δυναμικής των χώρων υγειονομικής ταφής, είτε τη μεταφορά τους. Ερώτηση λοιπόν. Έστω ότι αποκτούσατε τους δειγματοποιητές, σε ποια έκταση θα τους τοποθετήσετε, για πόσο χρονικό διάστημα, με δεδομένο ότι ο κύκλος ζωής των δεμάτων είναι περίπου ένας χρόνος, στο ενδιάμεσο διάστημα τι θα υλοποιήσετε για την απαιτούμενη οριστική λύση. Με άλλα λόγια, αυτό που προσπαθούμε να πούμε είναι ότι η επιλογή της δειγματοποίησης συναρτάται άμεσα με το σχεδιασμό που έχετε κατά νου για τον τρόπο οριστικής διευθέτησης της διαχείρισης των απορριμμάτων. Δεν έχει κανένα νόημα και είναι χαμένα λεφτά αν δεν τρέξετε με γρήγορους ρυθμούς τις ήδη αδειοδοτημένες εγκαταστάσεις της ολοκληρωμένης διαχείρισης, ώστε να ενταχθούν σε αυτό ακριβώς το πλαίσιο. Δεύτερον, οι επιλογές που έχετε ως προς τη χρηματοδότηση της δειγματοποίησης είναι πολύ περιορισμένες, στην πραγματικότητα μόνο μία. Πρόγραμμα δημοσίων επενδύσεων. Και αυτό γιατί το νέο ΕΣΠΑ χρηματοδοτούνται μόνο δράσεις ολοκληρωμένης διαχείρισης των απορριμμάτων που συμβάλλουν στην εκπλήρωση του θεματικού στόχου 6 που έχει θέσει η Ευρωπαϊκή Επιτροπή. Ερώτημα λοιπόν. Έχετε έλξει συνεννόηση με το Υπουργείο Οικονομίας για την ένταξη αυτής της πρότασης στο ΠΟΥΔΟΕ, πρόγραμμα δημοσίων επενδύσεων? Αν ναι, έχετε προχωρήσει στην οικονομοτεχνική μελέτη, έχετε συντάξει κατεύθυνση δημοκράτησης? Αν δεν τα έχετε κάνει αυτά ακόμη, μην περιμένετε να εγκαταστήσετε τους δειγματοποιητές πριν από τις αρχές του 2016. Επίσης, το ΕΠΕΡΑ, για ό,τι χρηματοδοτήσει, είναι τομεακό πρόγραμμα για τα απορρίμματα του Υπουργείου Περιβάλλοντος, λογοδοτεί στην Ευρωπαϊκή Επιτροπή. Άρα δεν μπορεί να χρηματοδοτήσει οτιδήποτε εκτός πλαισίου και στόχων. Άρα δεν θα χρηματοδοτήσει τίποτα που να μην συνδέεται ως συνοδό ή επιβοηθητικό έργο με την ολοκληρωμένη διαχείριση μονάδα κομποστοποίησης. Οι αδειοδοτήσεις για δειγματοποιητή και μικρό χιτά, που απαγορεύεται ούτως ή άλλως, αλλά έστω όπως το προτείνουν, μαζί με τη χωροθέτηση, τη μονάδα περιβαλλοντικών επιπτώσεων, τα τεύχη και τη δημοπράτηση, θα πάρουν 1,5 έτος στην πιο αισιόδοξη περίπτωση. Στο μεσοδιάστημα τι γίνεται? Επιπλέον, για τη δειγματοποίηση θα χρειαστεί προσωπικό και εκπαίδευση αυτού. Πώς θα γίνει αυτό, με τι πόρους, υπάρχει πρόβλεψη για όλα αυτά από τη Δημοτική Αρχή? Ακόμα λοιπόν και η ενδιάμεση λύση της δειγματοποίησης απαιτεί έγκαιρο και άρτιο σχεδιασμό και διεκδίκηση βήμα προς βήμα, κάτι που δεν έγινε εδώ και 7 μήνες, επιδεικνύοντας το θέμα αυτό η πολιτικά υπεύθυνη, εγκληματική αδιαφορία, ερασιτεχνισμό και επιπολαιότητα. Τι περιμένουν επιτέλους για να δράσουν, να δυσφημιστεί παγκοσμίως η Κέρκυρα ποικιλοτρόπως και σε όλα τα μέσα και να μαραζώσει τουριστικά και οικονομικά ή να προκληθεί ακόμα και ζήτημα δημόσιας υγείας? Απορούμε πραγματικά. Ερχόμαστε τώρα στο ζήτημα της μακροπρόθεσμης λύσης. Θα περίμενε κανείς ότι η τριβή των πολιτικά υπευθύνων με τα δημοτικά πράγματα μετά από 7 μήνες θα τους οδηγούσε αν μη τι άλλο σε μια στροφή προς ρεαλιστικές προσεγγίσεις, αφήνοντας στην άκρη τις γνωστές ιδεολειψίες για τα ΣΔΙΤ. Εάν τις διατηρούν ακόμη, θα πρέπει να τους ενημερώσουμε ότι το νέο ΕΣΠΑ προκρίνει κατά προτεραιότητα έργα, η βιωσιμότητα των οποίων καθορίζεται από τη συμμετοχή των ιδιωτικών κεφαλαίων. Κοινώς, η Ευρώπη δεν πρόκειται να χρηματοδοτήσει στο εξής δήμους ή περιφέρειες, αν δεν εμπλέκεται επενδυτής, ώστε να εγγυηθεί την ανταποδοτική ωφέλεια, την επίτευξη των στόχων από περιβαλλοντικής άποψης και την βιωσιμότητα και αποδοτικότητα της επένδυσης από αναπτυξιακή και οικονομική πλευρά. Παράλληλα, το ΕΠΕΡΑ, για ό,τι χρηματοδοτήσει, λογοδοτεί στην Ευρωπαϊκή Επιτροπή, άρα δεν μπορεί να χρηματοδοτήσει οτιδήποτε εκτός πλαισίου και στόχων, άρα σε καμία περίπτωση δεν θα χρηματοδοτήσει τίποτα που να μην συνδέεται, όπως είπαμε, ως συνοδό ή επιβοηθητικό έργο με τη μονάδα επεξεργασίας και που να μην εντάσσεται στο πλαίσιο της ολοκληρωμένης διαχείρισης.
Σε έκθεση που μόλις πριν από μια εβδομάδα η Κομισιόν έδωσε στην ελληνική κυβέρνηση, αναφέρεται ότι ο διαγωνισμός ΔΙΚ για τη Δυτική Μακεδονία και την Ήπειρο αποτελούν εξαιρετικό παράδειγμα τοπικών παρεμβάσεων διαχείρισης των απορριμμάτων με περιβαλλοντικές προδιαγραφές πιο αυστηρές και από αυτές των κοινοτικών οδηγιών. Με λίγα λόγια, η Κομισιόν δεν πρόκειται να προκρίνει κλασικού τύπου επιδοτήσεις με 100% συμμετοχή εθνικών και ευρωπαϊκών κονδυλίων. Θα πρέπει κατά συνέπεια να ξαναπιάσουν το νήμα από εκεί που το σταμάτησαν με πρωτοβουλία του Δημάρχου και των στενών συνεργατών του και να δρομολογήσουν το συντομότερο δυνατόν με οποιοδήποτε δυνατό τρόπο, είτε μέσω ΔΙΚ είτε εναλλακτική με τη μορφή δημοσίου έργου, για το οποίο είναι δυστυχώς η Δημοτική Αρχή ανέτοιμη και χωρίς κονδύλια, πριν οδηγηθούμε σε αντιέξοδα μη αναστρέψιμα και επικίνδυνα από κάθε άποψη για το Δήμο μας. Πέρα από τις σημαντικές ευθύνες που είχε και η προηγούμενη Δημοτική Αρχή στη διαχείριση των απορριμμάτων, είναι προφανές ότι το προεικαζόμενο αδιέξοδο είναι ευθύνη της νέας Δημοτικής Αρχής. Στο χρονικό διάστημα των 7 μηνών που διαχειρίζονται τα απορρίμματα, οι πολιτικά υπεύθυνοι προεξέχοντες του Δημάρχου δεν έχουν κάνει καμία ενέργεια για να βλύνουν το πρόβλημα αυτό, εκτός από την κατάργηση της διαγωνιστικής διαδικασίας της ολοκληρωμένης διαχείρισης των απορριμμάτων. Ο χρόνος που χάθηκε ήταν αρκετός για να εκτελέσει ο Δήμος ένα μεταβατικό πρόγραμμα διαχείρισης, χωρίς σημαντικές περιβαλλοντικές επιπτώσεις και χωρίς να πληρώσει ο πολίτης το τεράστιο κόστος της μεσοπρόθεσμης διαχείρισης των απορριμμάτων. Ταυτόχρονα δεν είναι ικανή Δημοτική Αρχή ούτε καν να οργανώσει την υπηρεσία καθαριότητας, ώστε να γίνεται η απαραίτητη αποκομιδή, ενώ έχει ουσιαστικά ακυρώσει την ανακύκλωση και το ΚΔΑ υπολειτουργεί. Συμπέρασμα, δεν γίνεται ούτε αποκομιδή ούτε ανακύκλωση. Μεσοπρόθεσμες ενέργειες και η πρότασή μας. Σύμφωνα με το πόρισμα, προτείνονται μεσοπρόθεσμα, δεματοποίηση των απορριμμάτων και αποθήκευσή τους εντός του χιτά. Μεταφορά τους στη Λευκήμη, κάτι που διέψευσε στην πορεία ο Δήμαρχος, και ταφή τους εντός του χιτά Τεμπλωνίου με τη δημιουργία νέου χιτά. Το ανώτερο μεσοπρόθεσμο σχέδιο είναι καταστροφικό και αυτοκτονικό για την Κέρκυρα και για το μέλλον της ολοκληρωμένης διαχείρισης, αφού υιοθετείται ουσιαστικά η κατάργηση του αδειοδοτημένου χώρου της μονάδας επεξεργασίας απορριμμάτων για να γίνει άλλος ένας χιτά δίπλα. Επιπλέον, το σχέδιο στερείται κάθε λογικής, αφού στον ίδιο χώρο που θα αποθηκεύονται τα δέματα, ο Δήμος προβλέπει να δημιουργήσει νέο κύτταρο, κάτι που είναι αδύνατο, γιατί δεν θα του επιτραπεί ποτέ χρηματοδότηση για τέτοια έργο από καμία πηγή εν έτη 2015. Ο ΠΕΣΔΑΕΠΗΣ, ο Περιφερειακός Σχεδιασμός, που ακόμα ισχύει, δεν προβλέπει σε καμία περίπτωση κάτι τέτοιο. Η πρότασή μας για το μεταβατικό αυτό στάδιο είναι η δημιουργία δεμάτων εντός του χιτά, αφού δεν έχουμε πλέον, χάθηκαν 7 μήνες, άλλη λύση, και προσωρινή αποθήκευσή τους με τη δημιουργία όλων των απαραίτητων όμως υποδομών για την ασφαλή συγκέντρωση και αποθήκευση, από στραγγιστικά έργα, γεώβανο, μεμβράνη, βιολογικό, αδιαπέραστο περίβλημα. Παράλληλα, θα πρέπει άμεσα να διοδοτηθεί δημιουργία χιτή και όχι χιτά, που μελλοντικά θα δέχεται τα υπολείμματα της μονάδας κομποστοποίησης. Εφόσον η Δημοτική Αρχή αποφασίσει να ενεργήσει με διαδικασία έκτακτης ανάγκης και όχι να αναβάλει για άλλους 7 μήνες, όπως έκανε μέχρι σήμερα, θα μπορεί σε 1,5 έτος να έχει έτοιμο το νέο χιτή. Τέλος, θα πρέπει η Δημοτική Αρχή να ετοιμάσει και ένα σχέδιο έκτακτης ανάγκης, είτε γιατί δεν μπορεί να υλοποιήσει τα αυτονόητα, είτε διότι δεν μπορεί να τηρήσει τους ανελαστικούς χρόνους, με μεταφορά των παλιών δεμάτων εκτός Κέρκυρας. Η μεταφορά των υπαρρημάτων της Τρίπολης στην Κοζάνη αποδεικνύει ότι όταν υπάρχει πολιτική βούληση, επάρκεια επιχειρημάτων και διαπραγματευτική ικανότητα, δεν υπάρχουν αδιέξοδα. Φυσικά, ευχόμαστε να μην χρειαστεί να πληρώσει ο Δημότης μας τεράστια ποσά για τη μεταφορά των απορριμμάτων εκτός Κέρκυρας, επειδή η Δημοτική Αρχή αδυνατεί να τα διαχειριστεί και είναι παντελώς ανέτοιμη να σχεδιάσει και να υλοποιήσει λύσεις γρήγορα και αποτελεσματικά. Μακροπρόθεσμες ενέργειες. Η ολοκληρωμένη διαχείριση στην Κέρκυρα έχει ανασταλεί, ακυρωθεί με αποκλειστική ευθύνη της Δημοτικής Αρχής. Μέσα σε λίγους μήνες ακύρωσε ενέργειες και προσπάθειες πολλών ετών, προκειμένου να λύσουμε το θέμα της διαχείρισης των απορριμμάτων. Εδώ θα αναφέρω, γιατί πρέπει να αναφέρονται και κάποια πράγματα, ότι η προσπάθεια για την ολοκληρωμένη διαχείριση και τη μονάδα κομποστοποίησης είχε ξεκινήσει από το Μακαρίδη το Σπύρο τον Τριβιζά και ήταν ένα όνειρο και δικό του και που το μοιραζόμασταν από τότε που ήμουν και εγώ αντινομάρχης. Φανταστείτε πόσα χρόνια πριν μιλάμε
όταν υπήρχαν χρηματοδότηση για τέτοιο έργο 70 με 80% από ευρωπαϊκά κονδύλια και όταν θα είχαμε τώρα λύσει το πρόβλημα και εμείς και το τεμπλόνι. Η δική μας πρόταση είναι να ολοκληρωθεί και να εκτελεστεί άμεσα το έργο με οποιοδήποτε προσοδοφόρο τρόπο, είτε μέσω ΣΔΙΤ, είτε εναλλακτικά να δημοπρακτηθεί άμεσα ως δημόσιο έργο. Πράγμα για το οποίο, όπως είπαμε, η Δημοτική Αρχή είναι ανέτοιμη και χωρίς κονδύλια. Η μονάδα της ολοκληρωμένης διαχείρισης στον αδειοδοτημένο χώρο στο τεμπλόνι. Σημειωτέων ότι η διεθνής πρακτική αποδεικνύει ότι τα εργοστάσια κομποστοποίησης δεν επιφέρουν κανενός είδους οπτική, αισθητική και κυρίως περιβαλλοντική όκληση όπου έχουν λειτουργήσει και γι' αυτό χωροθετούνται ακόμα και μέσα στις πόλεις. Παράλληλα, θα πρέπει να δοθούν αντισταθμιστικά ωφέλη στους κατοίκους της περιοχής, όπως μηδενικά τέλη καθαριότητας και ηλεκτροφωτισμού, δωρεά ηλεκτρικής ενέργειας που θα παράγεται από το εργοστάσιο, αλλά και αντισταθμιστικά έργα όπως οδικό δίκτυο ηλεκτροφωτισμού και αποκατάσταση των 3 κυτάρων φυτά με τη δημιουργία χώρου πρασίνου και αθλοπαιδιών, αλλά κυρίως και μοριοδότηση των κατοίκων του τοπικού πληθυσμού της περιοχής για εξέβρεση εργασίας στη μονάδα κομποστοποίησης. Κάποιες γενικές παρατηρήσεις. Οι 7 μήνες που χάθηκαν από την πρώτη ολοκληρωμένη διαχείριση αποτελούν για μας εγκληματική αμέλεια όταν τα απορρίμματα είναι πλέον μια ορολογιακή βόμβα που απειλεί την Κέρκυρα μετρώντας αντίστροφα. Εν τω μεταξύ, να μην ξεχνάμε ότι τα πρόστιμα για την ταφή απορριμμάτων χωρίς επεξεργασία θα τεθούν σε εφαρμογή από την Ευρωπαϊκή Ένωση στις αρχές του 2016, τα οποία είναι ιδιαίτερα ψουστερά και θα μετακυλιστούν πού αλλού στους πολίτες. Την ίδια ώρα που ο Δήμαρχος και ο Αντιδήμαρχος Καθαριώτες και οι στενοί συνεργάτες τους έχουν ιδεολειψίες απέναντι στα ΣΔΙΤ, προσκαλούν ιδιώτες να εκμεταλλευτούν όλα τα ανακυκλώσιμα υλικά με μηδενικό κέρδος για το δημοτικό κορβανά, ενώ το σκουπίδι και δι το ανακυκλώσιμο είναι πλούτος για το Δήμο και μπορεί να γίνει μοχλός αξιοποίησης και ανάπτυξης σε άλλους τομείς. Φτάνει λοιπόν πια υποκρισία. Ας γίνουν αληθινοί, ωφέλιμοι και ουσιαστικοί απέναντι στα μεγάλα ζητήματα του τόπου. Ο λαϊκισμός πρέπει να σταματήσει εδώ, αφού ουσιαστικά εμπέζονται και οι λευκημιώτες, όταν ο Δήμαρχος και οι πολιτικά υπεύθυνοι βγάζουν και μπάζουν τη λευκήμια από το κάδρο κατά το βολεύουν επικοινωνιακά, αλλά και οι τεμπλονιώτες, όταν στο πόρισμα και στο συνοδευτικό πίνακα ξεκάθαρα δείχνουν για όλα τα μελλοντικά έργα το τεμπλόνι, ενώ την ίδια στιγμή ο Αντιδήμαρχος τους υπόσχεται ότι θα σταματήσει οποιαδήποτε δραστηριότητα σχετικά με τα απορρίμματα εκεί. Πρέπει επιτέλους να καταλάβει η Δημοτική Αρχή ότι το ζήτημα είναι πολύ σοβαρό και επικίνδυνο για την Κέρκυρα από κάθε άποψη. Να συνειδητοποιήσει ότι δεν κάνει ακόμα την πολίτευση, αλλά πρέπει με υπευθυνότητα και ορθολογικό σχεδιασμό και βηματισμό έκτακτης ανάγκης να αντιμετωπίσει την κατάσταση. Επιβάλλεται να ακολουθήσουν ένα σχέδιο που δεν θα είναι καταστροφικό, αλλά ρεαλιστικό και λειτουργικό για την Κέρκυρα και βήμα προς βήμα να το υλοποιήσουν τρέχοντας. Και επειδή εμείς θεωρούμε ότι το σκουπίδι του Δήμου δεν προσφέρεται για αντιπολίτευση και μικροψυχία, τους καταθέτουμε τις προτάσεις μας και ευχόμαστε να τις υιοθετήσουν προς κοινό όφελος. Ωστόσο, πρέπει να οργανώσουν και να καταφέρουν τα ελάχιστα, τα καθημερινά, τα αυτονόητα για όλους εμάς τους πολίτες που πληρώνουμε ανταποδοτικά δίθεν τέλη, ή να μπορέσουν επιτέλους να κάνουν αποκομιδή για να πάψουμε καθημερινά όπου και αν κοιτάξουμε να βλέπουμε εικόνες ντροπής και παρατημένης πόλης. Διαφορετικά, ο Αντιδήμαρχος Καθαριότητας, αν διαθέτει την ελάχιστη ευθυξία, συνείδηση και ευαισθησία, θα πρέπει να υποβάλει την παρέτησή του. Απαγορεύει πλέον η χρησιμότητα της κατάστασης στο χάσιμο χρόνο, τις συζητήσεις και διαβουλεύσεις άνευ βάσιμου και πρακτικού αποτελέσματος, τους λαϊκισμούς και τα επικοινωνιακά παιχνίδια. Η Κέρκυρα στενάζει και βουλιάζει και χάνει την ομορφιά της μέσα στα σκουπίδια και τα άλλα προβλήματα. Δεν θα το συγχωρήσει αυτό και θα μας εκδικηθεί. Θα εκδικηθεί όλους μας, όλο τον πληθυσμό και τότε αλίμονο. Ο λαός περίμενε με ελπίδα και όνειρα τη νέα Δημοτική Αρχή. Δυστυχώς, καταντήσατε, κύριε Δήμαρχε, σε πολύ μικρό χρονικό διάστημα την Κέρκυρα, ένα τοπίο παρακμής, ένα απέραντο καμένο